Γεια σας φίλες και φίλοι μου. Σήμερα θα κάνω το milkshake. Θα χρειαστώ 1,5 λίτρο γάλα, πλήρες που βάζω, 5 αυγά ολόκληρα μέτρια, 190 γραμμάρια ζάχαρη, είναι ένα μέτριο φλιντζάνι, 60 γραμμάρια corn flour, το οποίο είναι 3 γεμάτες κουταλιές, 60 γραμμάρια αλεύρι, ό,τι αλεύρι θέλετε μπορείτε να βάλετε, και αυτόν είναι 3 σκουταλιές γεμάτες. Θα χρησιμοποιήσω τα crackers μου, θέλουμε έναν κουτί περίπου, τις βανίλιες που θα βάλω στο τέλος για να δώσουν άρωμα στην κρέμα μου, η ζάχαρη άχνη και η κανέλα θα μπουν από πάνω που θα τελειώσουμε το γλύκισμα μας, την κρέμα μας. Πολύ ωραία. Πάμε για τη διαδικασία. Θα χτυπήσω τα αυγά μου. Μπορείτε να βάλετε ένα μιξεράκι του πετού να τα χτυπήσετε. Καλό χτύπημα αν θέλει. Απλώς να ενωθεί ο κρόκος με τα πρώτα. Ωραία. Μετά με μαρέγγα. Θα προσθέσω τη ζάχαρη μου, την κρυσταλλική. Άντι. Θα το χτυπήσω ακόμα λίγο. Είπαμε ένα μέτριο φλιντζάνι ή 190 γραμμάρια. Τώρα στο κρύο μου γάλα θα προσθέσω το corn flour, το ανακατεύουμε. Χρησιμοποιώ κρύο γάλα για να μην μου σβουλιάσει και να έχω πρόβλημα στην κρέμα μου. Καλά, να διαλυθεί μέσα. Έτσι κρύο. Άρα θέλει καλό ανακάτωμα. Θέλει ανακάτωμα, ναι, γιατί άμα το βάλουμε στη φωτιά μετά θα κολλήσει. Θα βάλω το αλεύρι μου. Έβαλα το αλεύρι μου, το ανακάτεψα γι' αυτό. Είναι εύκολος τρόπος να κάνετε τις κρέμες έτσι. Και δεν έχουν φόνο ούτε να σας βολιάσουν. Άμα είναι κρύα. Άρα τώρα μες στο γάλα. Ναι, έβαλα το corn flour, το ζάχαρη. Με κρύο το γάλα, έτσι. Και το αλεύρι. Και το αλεύρι βέβαια. Τώρα που το διάλυσα καλά, ναι, θα ρίξω και το μείγμα που έχω κάνει με το αυγά και τη ζάχαρη. Έτσι, με κρύο, το γάλα δεν έχει να κόψει το αυγό. Όλα μαζί, κρύα. στα κρύα, εγώ έτσι την κάνω. Και τώρα δεν μπορεί να κάνω. Θα το βάλω στη φωτιά μου. Εδώ. Και θα συνεχίσεις το ανακάτωμα. Ναι, αλλά δεν θα συνεχίσω με το χτυπητήρι αυτό. Θα πάρω τη ξύλινη μου την κουτάλα για να μπορώ να το ανακατεύω καλά, να μην κολλήσει από κάτω. Απλώς τώρα το κάνω λίγο, ακόμα λίγο, για να ενωθούν όλα τα υλικά. Θα το ανακατεύω. Δεν έχει να κάνει σβόλους, διότι πολλές φοβούνται την κρέμα ή το αυγό, πως θα τους κόψει, ενώ έτσι είναι τέλεια. Και για πόση ώρα τώρα να ανακατεύουμε? Να πήξει. Πρέπει να πήξει, θα βγάλει εκείνες τις φουσκάλες. Όταν βγάλει τις φουσκάλες είναι ένδειξη ότι είναι έτοιμη, τελειωμένη. Προς το τέλος, όταν τη σβήσω, θα βάλω και τις 2 μου βανίλιες για άρωμα και θα δείτε τη συνέχεια. Στην πιατέλα μου έχω βάλει ήδη τα 6 crackers. Αν θα κάνετε μεγαλύτερη δόση, η κρέμα όμως είναι αρκετή. Και για πιο μεγάλη δόση, απλώς θα χρησιμοποιήσετε πιο πολλά crackers. Αυτήν την κρέμα θα την κάνω για να την πάρω αύριο που θα πάω επίσκεψη στην πολύ αγαπημένη μου φίλη Λίλα που μένει στην Πάφο. Γνωριστήκαμε από τον καιρό της προσφυγιάς και φοιτήτριες πάλι είμαστε μαζί και μέχρι τώρα είμαστε από τις καλύτερες φίλες. Την αγαπώ πάρα πολύ όπως και εκείνη. Ναι, να μην ξεγελαστούμε ότι επειδή τα βάλαμε όλα κρύα να την αφήσουμε και να φύγουμε. Θα πάρει πιο πολύ χρόνο, πρέπει να είμαστε από πάνω και σε κάποια φάση που θα δω ότι άρχισε να πίζει, μπορούμε να χαμηλώσουμε τη φωτιά. Τώρα άρχισε και πίζει. Νάτε.
Και κατέβασες το. Να κατεβάζω το από τη φωτιά. Ναι, και να κατέβεις το έξω από τη φωτιά. Ναι. Χαμήλωσες τη φωτιά πρώτα. Θα το χτυπήσω ακόμα λίγο για να μην έχω φόβο να μου κολλήσει από κάτω. Και θα χαμηλώσω τη φλόγα μου. Θα το πάρεις πίσω τώρα. Ναι, τώρα το χτυπήσω ακόμα λίγο. Θα το πάρω πίσω. Διότι κολλάει εύκολα. Την κατέβασα, την εκτύπησα και την ξανάβαλα με χαμηλή φλόγα. Με μέγιστον, τι αριθμό έχει η φλόγα σου, το 6? Εσύ το έβαλες? Μα κάθε διαφορετικό. Ναι, κάθε, ναι. Εσένα με μέγιστον, στο 4 μέτριο. εσένα δηλαδή. με μέγιστον το 6, τώρα το έχεις στο 4. 4. Άμα τη δείτε και πήξει, κατεβάστε τη, χτυπάτε τη. Πάλι έτσι πηχτεί να τη ξαναχτυπήσω. Τώρα νομίζω να θέλει, αλλά καλύτερα άμα την χτυπήσεις, σου κολλά. Έχει φόνο να σου κολλήσει όλα. Επιστήμες δηλαδή, λεπτομέρειες που είναι σημαντικές όμως φαίνεται. Που κάνουν τη διαφορά. Έχει πολλές που φοβούνται να κάνουν κρέμα όπως ενός κολλήσει. Ή κρέμα των μακαρουνιών που κάνουμε στα παστίτσια. Με τον ίδιο τρόπο δηλαδή. Όχι, είναι το ίδιο, αλλά και εκείνη θέλει μαστόρφκα για να γίνει. Ναι. Το χαμήλωσα στο 3 τη φωτιά μου και ξαναπήρα το χτυπητήρι μου. Άρα με μέγιστον το 6, τώρα Ναι. το έχεις στο 3 αρχίζει και πίζει, βλέπετε και τι. το αναδεύεις, Ναι, παρόλο που ναι, πίζει τώρα, τη βλέπω εγώ. Κοντά σας να την έχετε και τη ξύλινη και αυτή. Να, άμα αρχίσει και κάνει αυτές τις γραμμούλες μέσα, να τι. Έπιξε, θα δείτε που θα κάνει τώρα και τις φουσκάλες που μας λέει ήδη ότι τέλειωσα. Και οι νεαρές οι κοπέλες, άμα εφαρμόσουν αυτό που κάνω εγώ, θα τα καταφέρουν, είμαι σίγουρη. Απλώς αλλά θέλουν την υπομονή τους. Και έναν άνθρωπο που τα έκαμε, που πειραματίστηκε για να τα πει. Εγώ τα μυστικά μου θέλω να τα λέω, δεν θέλω να τα πάρω μαζί μου. Δεν γίνεται να πιάσει τα υλικά ο άλλος και να μην καταφέρει να κάνει κάτι. Είναι αδικία. Έλα Μιχάλη. Τώρα κλείω. Εγώ την κλείω διότι... Άρα μόλις κάνουμε τις φουσκάλες, σβήνουμε τη φωτιά. Και προσθέτουμε τις βανίλιες στο τέλος για να μείνει το άρωμα τους. Δεν τις βάλουμε από την αρχή. Να κατέβεις γλύωρα, ναι. γιατί μπορεί να μυρίσαν οι βανίλιες. Ακριβώς, να μπει στο τέλος η βανίλια, για να μείνει το άρωμα της. Μα την βάλεις από την αρχή είναι χατή. Και τη χτυπάς. Ούτε σβόλους, τι ωραία. Ούτε κόλλησε. Είναι όπως τη γόμα που βάλουμε για τα πλακάκια. Τι ωραία. Δεν τι ωραία. Μάλιστα. Ωραία. Και τώρα θα ρίξουμε προσεκτικά τη μισή. Απαλά, να μην μας φύγουν τα μπισκότα από πάνω, τα crackers. Από τη θέση τους. Από τη θέση τους. Θα την στρώσουμε, την πρώτη στρώση της κρέμας μας. Δείτε τι ωραία αφρά, τι ωραία κρέμα. Είναι μια απολαύση. Κάποια. Θα τα κόψω. Και θα ρίχνω πάλι σιγά σιγά να μην μου φύγουν τα μπισκότα από κάτω.
κάθε πράγμα θέλει την υπομονή. Άμα κάνουμε μια δουλειά, να είμαστε συγκεντρωμένοι στη δουλειά μας. Ποια δουλειά άλλη περιμένει? Όχι, έστε να περιμένει. Κανένας δεν σε τέλειωσε όλες τις δουλειές του. Δεν τα ωραία κρέμα. Δεν μου κάτω. Ούτε κόλλησε, ούτε τίποτα. Έτσι, ναι. Άρχισε και βρέχει έξω. Είμαστε στην εξοχή σήμερα. Πάνω στο βουνό. Μπορεί να ακούετε και τη βροχή που χτυπά. Δεν πειράζει, έχει και την ομορφιά του. Που θέλεις να την ακούσεις, να ανοίξω την πόρτα να την ακούσεις. Άκου. Παρόλο που είμαστε Μάιο, στο χωριό βρέχει. Την καλύψαμε με τα κράκερς μας. Να προσέξετε να τα σπρώχνετε λίγο τις γωνιές προς τα κάτω για να κολλήσουμε την κρέμα. Θα με σηκωθούν προς τα πάνω. Έχουν όψη τα κράκερ? Ναι, εγώ προτιμώ να βάλω την πιο ξαθή όψη. Από πάνω. Από πάνω, ναι. Στην τελευταία στρώση δηλαδή, έχει ναι, σημασία. Ναι, έτσι να είναι όμορφο. Για ομορφιά δηλαδή, όπως και αν τα βάλεις, αλλά η μια πλευρά είναι πιο ξεροψημένη που δεν βλέπω. Θα προτιμώ να την βάλω τούτη και που θα κρυώσει θα της βάλω την ζάχαρη άχνη μου μαζί με την κανέλα. Άρα θα περιμένουμε να κρυώσει. Ναι. Και μετά θα βάλουμε τη ζάχαρη άχνη και κάνουμε... ακόμα βάζω την και μέσα στο ψυγείο και κρυώνει τελείως και την ώρα μπορεί να τη σερβίρω να της βάλω τη ζάχαρη άχνη και να είναι το άρωμα της κανέλας. Μάλιστα. Πιο ωραίο. Άρα τη ζάχαρη άχνη και την κανέλα τα βάζεις λίγο πριν, ναι. Λίγο πριν σερβίρεις το γλυκό σου. Εγώ έτσι κάνω, προτιμώ. Και έχει καλύτερο άρωμα. Βέβαια, αφού η κανέλα και την ώρα να την βάλεις. Μάλιστα, ωραία. Και όχι να σας πω, όταν είναι ζεστή η κρέμα, θα την απορροφά το μπισκότο κιόλας και δεν θα φαίνεται. Αχα. Αμα τώρα όπως είναι ζεστή, αν βάλω τη ζάχαρη άχνη, ναι. Θα εξαφανιστεί. Εδώ περιμένουμε το γλυκό μας να κρυώσει και μετά θα του προσθέσουμε τη ζάχαρη άχνη με την κανέλα. Και τώρα φίλες και φίλοι μου, θα ρίξω και την τελευταία πινελιά. Θέλει ζάχαρη άχνη να μπει. Αν σας φαίνεται πολύ, μπορείτε να βάλετε πιο λίγο ή να φάτε πιο λίγο γλυκό. Είναι η ώρα της αναχώρησης που θα πάω στην φίλη μου τη Λίλα, που είναι στην Πάφο, ζει εκεί και διατηρά και το οδείο της. Θα το απολαύσουμε μετά το φαγητό του μεσημεριού, μαζί με την οικογένεια της. Τώρα βάζω και την κανέλα. Η κανέλα είναι κατά προτίμηση, όσοι θέλετε. Εμάς επειδή μας αρέσει, όπως βάζω αρκετή. Βέβαια, αν μου αρέσει, βάζω πολύ. Να το τελειωμένο το γλυκό μου, το milkshake μου. Θα το βάλω σε ειδικό δοχείο για να μην μετακινείται, διότι θα τα ξυδέψω. Και θα το κλείσω και από πάνω. Και είναι έτοιμο για τη φίλη μου. Ωραία, τούτη. Και πήραν της κυρίας και με... Της φίλης μου της Λίλας. Θα βάλω και εγώ που το βοηθήσω. Ετοιμάζω το γαλακτοκρέφο της Λίλας. Απίθανο. Ωραία. Με το γάλα το κατσικίσιο που κάνουμε την κρέμα. Μάλιστα. Έχει το προνόμιο Ακριβώς. να έχει παραγωγή δική της. Εγώ βάλε και ένα γάλα, θα με ετοιμάσω και εγώ με το δικό μου γάλα. Κατσικίσιο. Ωραίο κόρπο. Έβαλε το πειρασμό. Οπότε Δεν μπορεί, ξέρω. θα πάρουμε τώρα φρέσκο κατσικίσιο γάλα για να κάνουμε χαλούμια.